Γεια σας! Πριν λίγες ημέρες είχατε παρακολουθήσει το unboxing του iPhone 6 και σήμερα θα σας παρουσιάσω το αναλυτικό review ώστε να προσθέσω μία παράμετρο ακόμη στην επιλογή της αγοράς ή μη της συγκεκριμένης συσκευής. Να θυμίσουμε τάχιστα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Κοιτάζοντας την πρόσωψη, το μάτι πέφτει στο βελτιωμένο αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων που αναλυτικά θα αναφερθώ στη συνέχεια της παρουσίασης. Στο πάνω μέρος βλέπουμε μετακίνηση της HD FaceTime κάμερας προς τη δεξιά πλευρά, στην οποία έχει προσθεθεί Best Mode και Single Picture. Ακριβώς στο κέντρο υπάρχει το Proximity Sensor και ενός αισθητήρας φωτεινότητας. Στο πίσω μέρος συναντάμε την προεξέχουσα 8 MP κάμερα με βελτιωμένο αισθητήρα Focus Pixels για καλύτερες νυχτερινές λήψεις και τις ενοχλητικές σε μένα γραμμές της κεραίας. Η αίσθηση του αλουμινίου είναι ηλία και πολυτελής. Η απλή έκδοση διαθέτει Cinematic Video Stabilization αντί του Optical Image Stabilization που συναντάμε στο iPhone 6 Plus, f2.2 Aperture και για πρώτη φορά Time Lapse. Δίπλα στην κάμερα ακριβώς είναι το μικρόφωνο αποκοπής θορύβου, η Voice Cancellation και το True Tone Flash σε κυκλικό σχήμα διαφορετικό από το iPhone 5S όπου πρώτο είχε προσθεθεί. Το πάνω μέρος της συσκευής είναι λίο, χωρίς πλήκτρο Power Button, καθώς έχει μεταφερθεί στην αριστερή πλευρά πάνω από τη βάση στήριξης της Nanosim. Στη δεξιά πλευρά θα συναντήσουμε τον διακόπτη σίγασης και τα ανασχεδιασμένα πλήκτρα έντασης. Ο σχεδιασμός φαίνεται να αντιγράφει τα πλήκτρα του υπάρχοντος iPad Air. Τέλος, στο κάτω μέρος βλέπουμε το Audio Jack, την είσοδο καλωδίου φόρτισης Lightning, το μικρόφωνο και το βελτιωμένο ηχείο μέσα από τις μεγάλες οπές. Πάμε να δούμε αναλυτικά τι μας προσφέρει η νέα συσκευή iPhone σε συνάρτηση με το λειτουργικό iOS. Ενεργοποιώντας τη συσκευή, βλέπουμε την εντυπωσιακή οθόνη των 4,7 inch με ανάλυση 1334x750 pixels στα 326 ppi όμοια με το iPhone 5S, διατηρώντας τον τίτλο Retina. Οι φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης δείχνουν ρεαλιστικές με το σωστό τόνο χρωμάτων. Το contrast και η ευκρίνεια είναι εξαιρετικά. Δείτε την τίγρη και τα χρώματά της, είναι πραγματικά θαυμάσια. Το ίδιο ισχύει και στην εφαρμογή Safari, όπου οι ιστοσελίδες και γραμματοσειρές προβάλλονται έχοντας εξαιρετική ευκρίνεια. Να και μερικά βίντεο υψηλής ανάλυσης από την Pixar. British intelligence. So mighty. Average intelligence. Tokyo International Airport. Listen, this isn't... Η έκθεση της οθόνης σε εξωτερικό χώρο και αντανακλάσεις είναι υποφερτές σε μια συνεφιασμένη μέρα όπως είναι σήμερα. Η ασφάλεια προέχει στην Apple. Έτσι, όλες οι συσκευές, από το iPhone 5S και νεότερες, διαθέτουν Touch ID. Η λειτουργία ελέγχου δακτυλικών αποτυπωμάτων αποτρέπει την πρόσβαση στους μη έχοντες εργασίας στη συσκευή σας. Οποιοσδήποτε περίεργος επισκέπτης θα πρέπει να γνωρίζει τουλάχιστον τον κωδικό ασφαλείας για να έχει πρόσβαση στα δεδομένα σας. Το Home Button είναι πολύ άσχολο. Με παρατεταμένο πάτημα ενεργοποιείται η εικονική βοηθός Siri και με διπλό άγγιγμα η νέα λειτουργία Reachability. Η χειρονομία αυτή κατεβάζει τη σελίδα που βρίσκεστε στο κέντρο της οθόνης, επιτρέποντας την πρόσβαση σε εικονίδια εφαρμογών και εικονικών πλήκτρων στο πάνω μέρος της σελίδας. Η λειτουργία αυτή καλύπτει όλο το λειτουργικό σύστημα, όπως το κέντρο γνωστοποιήσεων και άλλων καταστάσεων. Στο νέο iPhone θα συναντήσετε και τεχνολογία NFC, η οποία χρησιμοποιείται από τη νέα υπηρεσία πληρωμών της Apple Pay. Εδώ σταματά η χρησιμότητά της, για μένα κακώς, καθώς δεν επιτρέπεται οποιαδήποτε άλλη χρήση της προς το παρόν. Το iPhone 6 όμως συνοδεύεται από το iOS 8 λειτουργικό σύστημα, προεγκατεστημένο με πολλά νέα χαρακτηριστικά. Σε αυτά συμπεριλαμβάνεται το ανασχεδιασμένο κέντρο ελέγχου, καθώς και η δυνατότητα εισαγωγής widgets εφαρμογών στο κέντρο γνωστοποιήσεων για εύκολη πρόσβαση. Σύντομα, αναμένονται πολλές εφαρμογές να φέρουν τα δικά τους widgets. Το νέο λειτουργικό σύστημα φέρνει τις πιο επαναστατικές αλλαγές στο πληκτρολόγιο από την εποχή του πρώτου iPhone. Τώρα με ένα πάτημα εμφανίζεται πρόταση για την επόμενη λέξη σας. Επίσης, για πρώτη φορά θα είναι διαθέσιμα πληκτρολόγια τρίτων κατασκευαστών. Η πληκτρολόγηση, όπως τη γνωρίζαμε έως σήμερα, σύντομα θα ανήκει στο παρελθόν. Μπορείτε να γράφετε ολόκληρες προτάσεις με λίγα μόνο πατήματα. Καθώς πληκτρολογείτε, θα βλέπετε επιλογές λέξεων και φράσεων που είναι πιθανό να πληκτρολογήσετε με βάση προηγούμενες συζητήσεις σας και το στυλ γραφής σας. Το iOS 8 λαμβάνει υπόψη του το ανάλαφρο ύφος που μπορεί να χρησιμοποιήσετε στα μηνύματα και την πιο επίσημη γλώσσα
που ίσως χρησιμοποιείται στη σύνταξη ενός email. Επίσης, κάνει προσαρμογές και σύμφωνα με το άτομο με το οποίο επικοινωνείτε. Επειδή οι λέξεις που πιθανόν επιλέγετε όταν μιλάτε με τη σύζυγό σας είναι πιο χαλαρές από ότι όταν μιλάτε με τον διευθυντή σας. Τα δεδομένα της συζήτησής σας διατηρούνται μόνο στη συσκευή σας, οπότε είναι πάντα ιδιωτικά. Δυστυχώς για εμάς, προς το παρόν, δεν υποστηρίζει η υπηρεσία την γλώσσα μας. Και πάμε στο hardware του iPhone 6. Ο βελτιωμένος επεξεργαστής του iPhone 6, όπως ήταν φυσικό, είναι ισχυρότερος του iPhone 5S, παρότι παραμένει διπύρινο στη νέα ναυαρχίδα, αλλά σε υψηλότερη συχνότητα λειτουργίας. Ο Α8 επεξεργαστής έρχεται με αναβαθμισμένη GPU, ανεβάζοντας τις επιδόσεις σε όλα τα επίπεδα. Εδώ να σημειώσουμε πως η αύξηση στο μέγεθος της οθόνης έχει και μεγαλύτερες απαιτήσεις, οπότε και για να διατηρήσει το καλό όνομά της η εταιρεία, αύξησε τη δυναμική. Το χαρακτηριστικό που μόλις ανακαλύφθηκε εδώ σε λαβή για σχόλια ήταν η μνήμη RAM, η οποία παρέμεινε στο 1 GB. Φαίνεται να είναι ικανή για τις ανάγκες υποστήριξης των εφαρμογών, όμως ελοχεύει ο κίνδυνος της ανεπάρκειας σε 1-2 χρόνια όταν το λειτουργικό σύστημα δεχτεί σημαντικές αναβαθμίσεις. Σε δοκιμή που έγινε σε εντατική ενασχόληση με games, παρατηρήθηκε μια μικρή αύξηση της θερμοκρασίας, αλλά όχι ικανή να μας κάνει να την αφήσουμε από το χέρι. Το ίδιο και στα 20 λεπτά αναπαραγωγής ταινίας. Εάν αναζητούσαμε άλλη μια χρονική στιγμή που μια συσκευή προσπάθησε να αντικαταστήσει μια άλλη, θα λέγαμε πολύ απλά iPhone κάμερα τις φωτογραφικές μηχανές στιγμής. Πεισματικά η Apple διατηρεί το μέγεθος των φωτογραφιών στα 8 MP, παρότι κατά εμάς μια κάμερα των 13 MP θα ήταν χρήσιμη. Φαίνεται πως η εταιρεία βάλθηκε να πείσει τους δύσπιστους πως η αύξηση των MP δεν φέρει καλύτερες και ποιοτικές λήψεις όπως κάποιοι θέλουν να υποστηρίζουν. Ο αισθητήρας της κάμερας αντικαταστάθηκε από νεότερο και πιο εξελιγμένο, βελτιώνοντας την ταχύτητα εστίασης με τεχνολογία Focus Pixels. Για να πούμε την αλήθεια, πρακτική εφαρμογή του νέου αναβαθμισμένου αισθητήρα λήψεων δεν είδαμε ώστε να εντυπωσιαστούμε. Να αναφέρουμε πως η μικρότερη έκδοση που εξετάζουμε δεν διαθέτει οπτική σταθεροποίηση όπως ο μεγαλύτερος αδερφός iPhone 6 Plus. Διαθέτει όμως δυνατότητα HDR, η οποία προσφέρει πραγματικά ποιοτικές λήψεις. Στη νέα κάμερα μπορείτε να ρυθμίσετε πριν τη λήψη την έκθεση μέσω σάρωσης προς τα πάνω ή προς τα κάτω της οθόνης μέχρι να βρείτε το επιθυμητό σημείο. Πολύ καλή δουλειά έχει γίνει στη λειτουργία βίντεο λήψης, καθώς το iPhone 6 συλλαμβάνει βίντεο ανάλυσης 1080p στα 30 και 60 fps με εξαιρετικά αποτελέσματα. Η δυνατότητα slow-mo τόσο στα 120 όσο και στα 140 fps είναι εντυπωσιακή. Παρατηρήστε τις σταγόνες του νερού πόσο καθαρά φαίνονται στο βίντεο. Μία επιπλέον λειτουργία λήψης που έχει προσθεθεί στη νέα κάμερα είναι η δυνατότητα time-lapse σε πολύ πρώιμο επίπεδο, που προσωπικά το θεωρώ περιττό. Το True Tone LED Flash παραμένει δυνατό και ικανό για αξιόλογες λήψεις σε απόλυτο σκοτάδι. Από την παρουσίαση δεν θα μπορούσε να απουσιάζει η βελτίωση του ήχου. Το iPhone 6 συνεχίζει να διαθέτει μονοφωνικό ήχο με ηχείο το οποίο βρίσκεται στο κάτω μέρος της συσκευής, με ποιοτική ακουστική ακόμα και στο υψηλότερο σημείο έντασης, χωρίς καθόλου παραμόρφωση. Για τους χρήστες iPhone, πιστεύουμε πως είναι υπεραρκετός. Για χρήστες οι οποίοι θα προέλθουν όμως από συσκευές στερεοφωνικών συσκευών, ενδεχομένως να τους φανεί ελλειπής ο ήχος. Δοκιμάσαμε ανοιχτή ακρόαση σε ελαφρώς θορυβώδες περιβάλλον και ανταποκρίθηκε υποφερτά ώστε να ακούμε το συνομιλητή μας. Κατά την αναπαραγωγή μουσικής, ο ήχος ήταν πραγματικά εξαιρετικός. Εδώ να συμπεριλάβουμε και την ποιότητα του ακουστικού της συσκευής κατά την τηλεφωνική κλήση, καθώς η συνομιλία μας ήταν απροβλημάτιστη. Και κλείνοντας, πάμε στην κατανάλωση, την αχιλλιοπτέρνα όλων των προηγούμενων συσκευών iPhone. Ναι, αυτή τη φορά η μπαταρία είναι μεγαλύτερη, σε χωρητικότητα στα 1810 mAh, γεγονός που μας χαροποίησε ιδιαίτερα όταν το πρωτομάθαμε. Σε εξαντλητική δοκιμασία που το θέσαμε, συμπεριφέρθηκε αξιοπρεπώς αγγίζοντας τα ποσοστά των δοκιμασιών που δημοσιεύτηκαν σε ξένα tech sites.
χρησιμοποίησαμε για να την εξαντλήσουμε εφαρμογές όπως κάμερα, αρκετές λήψεις φωτογραφιών, βίντεο slow-mo, time-lapse, Safari, Wi-Fi και 4G, Twitter, Navigon, YouTube, φυσικά τηλεφωνικές κλήσεις, FaceTime και μερικά λεπτά σε games. Το iOS 8 μας δίνει τη δυνατότητα να ελέγχουμε τι ποσοστό κατανάλωσης αντιστοιχεί ανά εφαρμογή στην κατανάλωση ενέργειας. Μπορείτε λοιπόν να προσαρμόσετε τη χρήση και να μειώσετε την κατανάλωση βλέποντας αποκλειστικά τη δική σας χρήση. Η συσκευή κατάφερε να αντέξει περίπου μέχρι το βράδυ όσο χρειάζεται ένας τυπικός χρήστης. Καλό θα ήταν να αναφέρουμε πως κατά τη διάρκεια της φόρτισης η θερμοκρασία της συσκευής παραμένει σε φυσιολογικά επίπεδα. Για να είμαστε ειλικρινείς, σε σχέση με τον ανταγωνισμό, η μπαταρία σε χωρητικότητα είναι μικρή για συσκευή τέτοιων προδιαγραφών. Παρόμοιου μεγέθους συσκευές του ανταγωνισμού αγγίζουν τα 3.000 mAh. Δυστυχώς, η Apple έπρεπε να επιλέξει ανάμεσα στη μείωση του πάχους και διατήρηση του βάρους ή στην επιπλέον ενέργεια. Φαίνεται προτίμηση το πρώτο. Στα αρνητικά μπορούμε να εντάξουμε και τους χρόνους φόρτισης, καθώς για μια πλήρη φόρτιση χρειάζεται περίπου 2 ώρες και κάποια λεπτά, μεγάλο χρονικό διάστημα εν έτη 2014. Στο διατάφτα, η συσκευή, πλέον με τη μεγαλύτερη οθόνη, συγκαταλέγεται επάξια στην πρώτη πεντάδα των καλύτερων smartphone συσκευών παγκοσμίως. Ενδεχομένως κάποιοι από εμάς να περίμεναν μεγαλύτερη μπαταρία, οπτικό σταθεροποιητή εικόνας, πλήρες λειτουργικό NFC και όχι μόνο για την υπηρεσία Apple Pay, να έχει περισσότερα megapixel η κάμερα, να φορτίζει ασύρματα, να είναι αδιάβροχο και άλλα πολλά. Το iPhone 6 δεν είναι το καλύτερο smartphone του κόσμου. Μην ξεχνάτε όμως πως το iPhone 6 δεν έρχεται μόνο του. Το ακολουθεί ένα ολόκληρο οικοσύστημα από εφαρμογές, συνδεσιμότητα με τις υπόλοιπες iOS συσκευές, ικανό να το προσαρμόσετε σε κάθε επαγγελματική ή προσωπική σας δραστηριότητα. Στα θετικά, να προσθέσουμε και μια τεράστια επιλογή από αξεσουάρ που σίγουρα θα σας ικανοποιήσουν πολλά από αυτά. Για το τελευταίο άφησα το κόστος. Το ότι παραμένει στις ίδιες τιμές περίπου ακούγεται ευχάριστο για τους χρήστες iPhone παλαιότερων συσκευών. Για τους υπόλοιπους όμως υποψήφιους που θέλουν τώρα να εισαχθούν στον κόσμο της Apple, θα πρέπει να διαθέσουν το βασικό μισθό ενός μήνα και κάτι παραπάνω, καθώς η συσκευή ξεκινά από τα 739 ευρώ στην έκδοση των 16 GB.